Σήμερα θα καθαρίσουμε αυτό το σπίτι παρέα. Καλημέρα, καλημέρα, είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Ετοιμάσου να με βοηθήσεις στο καθάρισμα. Πάμε! Κάνε like, εγγραφή σε αυτό το βίντεο και ξεκινάω. Θα ξεκινήσω με το σημάζεμα. Θα συμμαζέψω αυτό το χάος εδώ και μετά θα αρχίσω να καθαρίζω. Πάμε! Θα πάρω τις κουβέρτες και θα τις βγάλω έξω για να τις τινάξω. Θα κάνω το ίδιο και με τα ριχτάρια του καναπέ. Αυτά είναι τα ριχτάρια, πάω να τα τινάξω. Συνεχίζω με το ξεσκόνισμα. Θα ξεσκονίσω, έφερα αυτό να με βοηθήσει να ξεσκονίσω το ταβάνι. Πάμε! Τώρα πάμε να ξεσκονίσουμε τις επιφάνειες. Έφερα αυτό το φτερό και ένα πανί για να με βοηθήσουν. Πάμε! Τώρα θα αδειάσω όλο το τραπέζι, θα φύγουν αυτά για να ξεσκονίσω από κάτω. Πόσο μου αρέσει αυτό το κεράκι. Μυρίζει φθινόπωρο. Πάμε να τινάξουμε αυτό. Και να ξεσκονίσουμε το τραπέζι. Έλα τώρα να ξεσκονίσουμε και να συμμαζέψουμε το γραφείο μου. Αυτή είναι μια οθόνη για τον υπολογιστή. Προσοχή. Αυτός είναι ο υπολογιστής μου. Τώρα θέλω να καθαρίσω το φωτιστικό, αλλά δεν φτάνω. Γι' αυτό θα ανέβω στην καρέκλα. Τελείωσα το ξεσκόνισμα στο σαλόνι, όμως ξεσκόνισα και όλο το υπόλοιπο σπίτι, εκτός από την κρεβατοκάμαρα. Πάμε τώρα εκεί μαζί, γιατί γίνεται χαμός. Πριν αρχίσω το καθάρισμα εδώ μέσα, θα μαζέψω τις κουβέρτες από το κρεβάτι και όταν τελειώσω θα στρώσω καινούρια σεντόνια. Πάμε! Φτερό, πανί και ντετόλ και πάμε για ξεσκόνισμα. Ξεσκόνισα γρήγορα εδώ μέσα. Ευτυχώς δεν ήταν πολύ βρώμικο το σπίτι, γιατί πριν λίγες μέρες καθάρισα πολύ καλά. Κάτω από τα κρεβάτια, κάτω από τον καναπέ, όλη την κουζίνα. Οπότε τώρα ένα καλό καθάρισμα για να βάλουμε τα χαλιά. Τώρα λέω να καθαρίσω και το τζάμι
της μπαλκονόπορτας. Τώρα έφερα πάλι αυτό γιατί θα με βοηθήσει να καθαρίσω κάτω από το κρεβάτι. Τώρα πριν σκουπίσω θα ανοίξω τα χαλιά μου και θα τα βγάλω λίγο στο μπαλκόνι να τα τσεκάρω. Έφερα το ψαλίδι για να κόψω το κάλυμα. Έλα. Α, δύσκολο. Ouch. Επιτέλους. Πάμε να το ανοίξουμε. Αυτό είναι το μεγάλο χαλί που θα βάλω στο σαλόνι. Ένα θα βάλω. Πόσο χαίρομαι που θα βάλουμε χαλιά στο σπίτι. Στη Θεσσαλονίκη συνήθως στρώνουμε τα χαλιά μας γύρω στις 15 Οκτωβρίου γιατί περιμένουμε τη μεγάλη γιορτή της πόλης που είναι ο Άγιος Δημήτριος στις 26 Οκτωβρίου που είναι και ο προστάτης της Θεσσαλονίκης. Πάμε στο μπαλκόνι. Αυτό ήταν το πιο μεγάλο χαλί που έχω και θα το βάλω εδώ στο σαλόνι, όμως έχω και 3 μικρά, αυτό το λέμε διάδρομο. Έχω 3 διαδρόμους, 2 μικρούς και έναν πιο μεγάλο. 2 για την κρεβατοκάμαρα, 1 για την κουζίνα. Πάμε να τα ανοίξουμε. Αυτός είναι ο ένας διάδρομος, μικρό χαλάκι. Και έχω άλλο ένα ίδιο, ολόιδιο. Τελείωσα με το ξεσκόνισμα και είμαι έτοιμη να σκουπίσω. Έφερα αυτό το μικρό ηλεκτρικό σκουπάκι γιατί είναι πολύ ελαφρύ και νομίζω ότι θα είναι πιο εύκολο για μένα να το χρησιμοποιήσω. Πάμε! Έχω βάλει νερό στον κουβά μου, πήρα και τη σφουγγαρίστρα μου και ήρθε η ώρα να σφουγγαρίσω το πάτωμα. Πάμε! Σφουγγάρισα όλο το πάτωμα και τώρα περιμένω να στεγνώσει. Και ήρθε η ώρα που περιμέναμε όλη μέρα να στρώσουμε το χαλί μας. Πάμε! Έστρωσα και τα ριχτάρια στον καναπέ και τώρα θα φέρω το τραπεζάκι εδώ, στη μέση. Πάμε! Και τώρα πάμε να βάλουμε στην κρεβατοκάμαρα τους διαδρόμους. Επειδή έχουμε πρόβλημα εδώ κάτω, δεν κάθεται καλά ο διάδρομος, θα βάλω αυτό το κουτί. Έτοιμη. Και τώρα θα στρώσω αυτό το καθαρό σεντόνι. Θα βάλω και καθαρές μαξιλαροθήκες. Αυτό είναι μαξιλαροθήκη για τα μαξιλάρια. Στρώνω τώρα και την καθαρή μου κουβέρτα και επιτέλους τελειώνω γιατί κουράστηκα. Είμαι κομμάτια. Έλα να τη στρώσουμε. Όλα αυτά, οι κουβέρτες μου και τα χαλιά μου ήταν στο καθαριστήριο. Τα έστειλα για να τα καθαρίσουν και όλα μυρίζουν πάρα πολύ ωραία.
Τελείωσα τις δουλειές μου, επιτέλους πάω να κάνω ένα μπάνιο και μετά θα απολαύσω το καθαρό μου σαλόνι. Κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!